Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στη συντροφιά μας. Μια νέα εκπομπή, μια νέα συνήθεια με συζητήσεις καρδιακές, με μυστικά ψυχής, που εδώ, σε αυτό το χώρο, θα καταθέσουμε όλοι μας και θα μπορέσουμε να ακούσουμε μυστικά και πράγματα τα οποία ίσως μας ωφελήσουν περισσότερο ή λιγότερο. Στην πρώτη μας αυτή εκπομπή, στην πρώτη μας αυτή συνάντηση, προσκεκλημένη μας είναι ένα άτομο το οποίο αγαπώ ιδιαίτερα. Ένα άτομο το οποίο είναι αγαπητό σε όλους τους Έλληνες, γιατί μας έχει δώσει χαρά, μας έχει δώσει ελπίδα και με τα μετάλλια της μας έχει κάνει όλους περήφανους. Ο λόγος για την Άννα Βερούλη, που έρχεται και με πολύ χαρά θα την υποδεχτούμε. Για έκτη και τελευταία φορά η Άννα Βερούλη. Είναι για πρώτη φορά στην ιστορία του ελληνικού αθλητισμού ένα χρυσό μετάλλιο στους πανευρωπαϊκούς αγώνες. Πρώτο χρυσό μετάλλιο για την Ελλάδα στην ιστορία των πανευρωπαϊκών αγώνων. Μεγάλες στιγμές, πολύ μεγάλες. Η Άννα Βερούλη είναι μία από τις παγκόσμιες κορυφαίες αθλήτριες στο αγώνισμα του ακοντισμού, που κατά το ξεκίνημα της δεκαετίας του 1980 μαζί με τη Σοφία Σακοράφα αποτέλεσαν το πρώτο μεταπολεμικό δείγμα ανάκαμψης του ελληνικού γυναικείου αθλητισμού σε υψηλό επίπεδο διακρίσεων. Η Άννα Βερούλη ήταν η πρώτη Ελληνίδα αθλήτρια σε πανευρωπαϊκή οργάνωση που πήρε χρυσό μετάλλιο με επίδοση 70-02 και ένα χρόνο μετά ακολούθησε το χάλκινο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Στίβου στο Ελσίνκι. Ένα κορίτσι, μια αθλήτρια με χρυσά μετάλλια και ένα κορίτσι με χρυσή καρδιά. Η Άννα Βερούλη ακόμα και σήμερα είναι ο άνθρωπος που θα συμβουλεύσει, θα ασχοληθεί με τα κοινά, την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και θα δώσει τη θετική της ενέργεια σε όλους όσους το χρειάζονται. Θα είναι εκεί με το χαμόγελο να πει δύο λόγια αγάπης, πίστης και παρηγοριάς. Δεν είναι τυχαίο ότι μια τόσο μεγάλη αθλήτρια αποδίδει τις επιτυχίες της και την επιμονή της στην πίστη προς το Θεό. Η Άννα Βερούλη είναι σήμερα μαζί μας. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου, μες στο στόμα μίλησέ μου, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Καλώς ορίσατε και ευχαριστώ πολύ για αυτήν την κουβέντα που θα κάνουμε εδώ, σε αυτό το τραπέζι, σε αυτόν τον τηλεοπτικό δέκτη. Εγώ σας ευχαριστώ, Δέσποτα, για την πρόσκληση. Πάντα είναι χαρά μου να μιλάω μαζί σας. Και δικιά μου χαρά και ευχαρίστηση. Πριν έρθω εδώ, έχω πει ότι θα πάω σε μια συνέντευξη που θα κάνω με τον
δεσπότη Μητροπολίτη Σιγκαπούρης και Νοτιού Ασίας, τον κύριο Κωνσταντίνο. Και τους είπα βέβαια ότι είστε ο πνευματικός μου πατέρας, αλλά πάνω απ' όλα φίλος. Και πιστεύω ότι αυτό θα με συνοδεύει όλη μου τη ζωή. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Ένας άνθρωπος, το γνωρίζω και αυτό τα κάνει ακόμα πιο σημαντικά. Ένας άνθρωπος ο οποίος όλα του τα χρόνια τα πέρασε στο στίβο. Ναι. 25 χρόνια. Και σε μια εποχή που τότε δεν ήταν της μόδας. Στις μέρες μας έχουμε εξοικειωθεί με τα μετάλλια, με τις διακρίσεις, με τους αθλητές. Ήταν μια εποχή που όλα αυτά τα πράγματα είχαν μια αρνητική διάθεση. Αν κάποιος έλεγε ότι ήθελε να ασχοληθεί με τον αθλητισμό, το μυαλό πήγαινε σε περίεργα μονοπάτια, πόσο δε μάλλον όταν μια κοπέλα, μια πολύ νεαρή κοπέλα από μια επαρχιακή πόλη, ναι, είχε τέτοιου είδους ορέξεις, όπως τα και λέτε είναι. Στην οικογένεια υπήρχε Βαλκανιονίκης, ο πατέρας. Ναι, στην Κολύμβηση όμως. Αλλά όμως δεν πάβει για μια μικρή επαρχιακή πόλη όπως ήταν η Καβάλα, ναι, μια κοπέλα να θέλει να γίνει αθλήτρια και να κάνει πρωταθλητισμό, όχι απλά να κάνει απλά γυμναστική, που και εκείνα τα χρόνια και η γυμναστική ήταν υποβαθμισμένη, υποτιμημένη. Ναι, πώς αυτό το πράγμα ήταν μια επανάσταση, πώς ήταν αυτή η σκέψη, η ορμή? Όπως τα λέτε είναι, πραγματικά στη δεκαετία του 70 που εγώ ήθελα να γίνω αθλήτρια ήταν άλλα τα πρότυπα. Τα κορίτσια έπρεπε να πάνε σχολείο, να μάθουν να μαγειρεύουν να κεντάνε, να τελειώσουν τις σπουδές τους, να σπουδάσουν, να βρουν και ένα καλό παλικάρι, να το παντρευτούν, να κάνουν μια ωραία οικογένεια. Και αυτά όλα είναι πάρα πολύ καλά. Αλλά τα καταφέραμε όλα. Εξαιρετική μαγείρισα, εξαιρετικός ο σύζυγος. Ναι, για το κέντημα δεν το ξέρω, αλλά είμαι σίγουρος. Πλέκω καλά, δέσποτα. Πλέκω καλά. Όμως, επειδή από μικρό παιδί έτυχε τώρα και έπαιζα στις αλάνες. Ευτυχώς εμείς τότε είχαμε αλάνες στη γειτονιά. Κάτι που δεν έχουν τα παιδιά σήμερα. Βγαίναμε το απόγευμα έξω και έπρεπε να βραδιάσει και βγαίνανε οι μαμάδες και φωνάζαν Ανούλα, Γιωργάκη, Νικολάκη, μαζευτείτε. Λοιπόν, έτσι λοιπόν μέσα από το παιχνίδι και χωρίς να το καταλαβαίνουμε, εμείς γυμναζόμασταν. Είτε παίζαμε κλέφτες και αστυνόμους, είτε πετροβολούσαμε. Κάναμε και τέτοια. Ήμασταν παραβατικά παιδιά. Πετούσαμε πέτρες. Έλατε που αυτή η πέτρα με οδηγούσε στο ακόντιο. Πού να το ξέρω. Αλλά η ενασχόλησή μου με τον αθλητισμό ήταν εντελώς τυχαία. Πάντα βέβαια ο πατέρας μου με πήγαινε να βλέπω αγώνες αθλητικούς, στίβου, και εμένα μου άρεσε να βλέπω το ακόντιο. Γιατί ήμουν και λάτρης της ιστορίας μας, Λεωνίδας, Αχιλλέας και τέτοια, αγοροκόριτσο γάρ. Στη γειτονιά μόνο αγόρια είχαμε. Με την μπάλα τη δική μου παίρνανε, σημειωτένων ήταν δερμάτινη. Ήταν η μόνη δερμάτινη μπάλα, γι' αυτό και με έπαιζαν. Αλλιώς δεν θα με έπαιζαν. Το εκμεταλλευόμουν λοιπόν. Έβλεπα λοιπόν το ακόντιο. Και έλεγα ότι αυτό θα ήθελα να κάνω, αλλά πού, ας πούμε, πώς. Έτσι λοιπόν, όταν ήμουν εκεί γύρω στα 14,5 Δευτέρα Γυμνασίου, το θυμάμαι, ήταν να γίνουν κάτι σχολικοί αγώνες και έπρεπε η γυμνάστριά μας να διαλέξει κάποιες αθλήτριες για τους σχολικούς αγώνες. Μην φανταστείτε, μέσα στην Καβάλα, περιφερειακό. Με τα σχολεία της πόλης, ας πούμε, και των γύρω χωριών. Και πήγα κι εγώ, μας πήγε κάτω. Μας έβαλε τεστ, άλμα εις μήκος, θυμάμαι. Και το όριο ήταν 3 μέτρα και 50 εκατοστά. Αλλά εγώ, επειδή ήμουν και ένα παιδάκι, δεν ήμουν ούτε πολύ ψηλή, ήμουν και δυναμωμένο. Νομίζανε ότι ήμουν παχουλό, δεν ήμουν δέσποτα, σας ορκίζομαι. Δυνατό ήμουνα. Λοιπόν, αλλά το όριο δεν το πέρασα. 3 μέτρα και 20 πήδηξα, κάπου τόσο. Και καλή της ώρα μου λέει η γυμνάστριά μου, εσύ οτιδήποτε άλλο θα κάνεις στη ζωή σου, αθλήτρια δεν πρόκειται να γίνεις. Ήταν η πρώτη απογοήτευση. Ήταν... Χάθηκε η γη κάτω από τα πόδια. Δέσποτα, ναι. Αισθάνθηκα τόσο άσχημα. Είχα κατεβάσει το κεφάλι και πήγαινα και... Αλλά το μόνο που έλεγα ήταν, άκου εκεί δεν κάνω εγώ για αθλήτρια. Εγώ δεν κάνω για αθλήτρια. Δηλαδή, είχα και αυτό τώρα. Το άφησα πίσω, δεν τα έπαιρνα και πολύ στα σοβαρά, ήμουν πολύ παιδάκι εγώ. Λοιπόν, την επόμενη φορά λοιπόν έπρεπε να κάνει κάποιες προπονήσεις στις αθλητρίες και βγαίνει και λέει την πρώτη ώρα και στο μικρόφωνο ότι οι κοπέλες που διάλεξα για να γίνουν αθλήτριες
Τη δεύτερη ώρα θα κατεβούμε στο δημοτικό στάδιο. Γιατί στο δημοτικό στάδιο της Καβάλας μας είχαν πάει και έχει σημασία αυτό που σας λέω. Εγώ όμως, Δέσποτα, δεν είχα διαβάσει μαθηματικά. Και ήξερα ότι θα με σηκώσει. Είχε σηκώσει τη Βακρατσά, μετά από τη Βακρατσά ήταν η Άννα Ιβερούλη. Τι θα κάνω τώρα, λέω. Μπαίνω κρυφά στο γκρουπ και πάω. Πού να θυμάται τώρα ότι με απέρριψε. Αλλά βέβαια δεν ήμουν. Όταν πήγαμε στο δημοτικό στάδιο, δεν ήμουν λοιπόν με τις κοπέλες με τον γκρουπ. Κάπου στο βάθος είδα μια κοπέλα που έριχνε ένα κόντιο. Λέω, να το, αυτό είναι, λέω. Αχιλλέας, Λεωνίδας, το όνειρό μας. Και πάω και της λέω, να δοκιμάσω λίγο. Μου λέει, να σου δείξω, λέει, πώς το πιάνουν. Φλόρα την έλεγα, δεν θα την ξεχάσω. Καλή της ώρα όπου κι αν βρίσκεται. Της λέω, ξέρω, θράσος. Έβλεπα ταινίες, εγώ ήξερα. Λοιπόν, έτυχε λοιπόν τότε να είναι εκεί και ο πρόεδρος του συλλόγου της Καβάλας, του Ομίλου Κλασικού Αθλητισμού Καβάλας. Πήρα εγώ το κόντιο, έριξα. Και είπαν ότι εγώ είμαι ταλέντο. Πάω. Και θέλανε να μου κάνουν δελτίο, αλλά επειδή ήμουν ανήλικη έπρεπε ο μπαμπάς να υπογράψει. Πήγα στο σπίτι. Πήγε ο μπαμπάς, υπέγραψε όμως. Η μαμά αντέδρασε? Όχι καθόλου. Ή συμμετείχε? Πάντα συμμετείχε. Η μόνη αντίδραση ήταν όταν έπρεπε να φύγουμε από την Καβάλα και να πάμε στην Κατερίνη για τους πρώτους αγώνες. Και ο πατέρας μου λέει, πού θα πάει το παιδί, ας πούμε. Αλλά μια φίλη της μαμάς, η κυρία Πόλα, Θεός χωρέσει την κυρία, δεν τη λες τώρα βέβαια, αλλά... Τους ανθρώπους που αγαπάμε δεν τους χάνουμε ποτέ. Ακριβώς. Λέει, άστο το παιδί, βρε Θανάση, που ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Και πήγα και πήρα το πρώτο μου κύπελο. Βέβαια, εγώ δεν ήξερα ότι πρέπει να κάνω και προπονήσεις. Πήγα μετά για μπάνια, με τους γονείς, διακοπές. Ποιος θα μου πει ότι πρέπει να κάνεις και προπονήσεις. Και έρχονται οι Πανελλήνιοι αγώνες στην Καβάλα. Και βγαίνω δεύτερη. Χωρίς προπόνηση, χωρίς τίποτα. Και θράσος, Δέσποτα. Να κλαίω γιατί δεν ήρθα πρώτη. Το ήθελα όμως. Το ήθελα πάρα πολύ. Και σιγά σιγά έτσι ξεκίνησε. Έκανα προπονήσεις. Δεν είχαμε προπονητές ρήψεων. Με τους προπονητές των δρόμων. Με άφηναν κάτι χιλιόμετρα πίσω αυτοί που τρέχαν πολύ. Αλλά προσπαθούσα εγώ. Ώσπου τέλειωσα το σχολείο, έκανα αλλεπάλληλες νίκες σε σχολικούς αγώνες, διασυλλογικούς αγώνες, πανελληνίους αγώνες, πανελλήνια ρεκόρ νεανίδων και είχα μια πορεία, πιστεύω, πάρα πολύ καλή και ήταν βήμα-βήμα, σιγά-σιγά και βέβαια δεν έπαβα ποτέ να ονειρεύομαι αυτό που θα ήθελα να γίνω. Παγκόσμια πρωταθλήτρια. Γιατί δεν μου έφτανε να είμαι πρωταθλήτρια στην Καβάλα ή πρωταθλήτρια στη Μακεδονία ή πρωταθλήτρια στην Ελλάδα. Ήθελα να γίνω παγκόσμια πρωταθλήτρια. Πιστεύω τα κατάφερα. Με εξαιρετική επιτυχία. Η καθηγήτρια ανασκεύασε την άποψή της. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν ήρθε ποτέ. Ναι, ποτέ. Όμως, το στάδιο μέσα στο οποίο μου είπαν ότι εγώ δεν κάνω για αθλήτρια, σήμερα ονομάζεται Βερούλιο για να με τιμήσουν για το πόσο καλή αθλήτρια έγινα. 80, πότε ήταν, το θυμάμαι τότε, το 71, δηλαδή μετά από 11 χρόνια, βάλαμε μια πλακέτα εκεί, Βερούλιο. Και ξέρετε τι, καμιά φορά δεν πρέπει να λέμε στα παιδιά, δεν κάνεις αυτό, δεν κάνεις εκείνο. Πρέπει να προσέχουμε πώς μιλάμε στα παιδιά. Γιατί αν εγώ δεν ήμουν δυνατός χαρακτήρας ή δεν το έπαιρνα έτσι, αν δεν είχα γονείς που θα μπορούσαν να με στηρίξουν, θα μπορούσε να χαθεί, ας το πούμε, ένα ταλέντο. Γιατί έχουν χαθεί πολλά ταλέντα έτσι. Και πιστεύω τελικά ότι οι συγκυρίες ήταν αυτές. Βέβαια το πάθος μου, η αγάπη μου, όλα, αλλά και οι συγκυρίες ήταν τέτοιες ώστε να μπορέσω να... Οι συγκυρίες δηλαδή που δημιουργούσαν οι γονείς μου για μένα, εγώ, συγκυρίες λέγεται, ναι, για να μπορέσω να κάνω αυτό που έκανα. Όμως στην καριέρα, στη ζωή ενός αθλητή, οι χαρούμενες στιγμές είναι περισσότερες ή λιγότερες? Κοιτάξτε. Διότι υποψιάζομαι πως στις περισσότερες φορές που προσπαθούμε για κάτι, όχι μόνο στον αθλητισμό, αλλά σε όλους τους τομείς, περισσότερο είναι η προετοιμασία παρά η στιγμή της χαράς, της επιτυχίας. Πιο πολλές φορές χάνεις από αυτές που κερδίζεις. Αλλά οι φορές που χάνεις σου δίνουν ένα πολύ μεγάλο μάθημα στο πώς να μπορείς να αντιμετωπίζεις τις δυσκολίες, γιατί δεν είναι μόνο ο αθλητισμός. Μέσα στον αθλητισμό, βέβαια, ολοκληρώνεις ως προσωπικότητα, σε θωρακίζει για να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα της ζωής. Γιατί και η ίδια η ζωή είναι, όπως λέει και ο Νίκος ο Μιχαλόπουλος, σαν το μαραθώνιο δρόμο. Δεν ξέρεις. Ο σύζυγος είναι ο Νίκος. Ναι.
έχει ανηφόρες, έχει κατηφόρες, έχει στροφές που δεν ξέρεις τι θα συναντήσεις. Επομένως, μέσα από τον αθλητισμό μαθαίνεις πώς να αντιμετωπίζεις πάρα πολλά προβλήματα στη ζωή και πώς, αν μπορείς, να τα λύνεις. Και αν δεν μπορείς να τα λύσεις, να μην σε λυγίζουν. Αυτό είναι το σημαντικότερο μάθημα που πήρα εγώ με την ενασχόλησή μου με τον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό. Πώς αντιμετωπίζεις? Αλλά ξέρετε, πρώτα μαθαίνεις να χάνεις με αξιοπρέπεια και να κερδίζεις χωρίς ματαιοδοξία. Γιατί ό,τι έκανες θα ξαναγίνει. Οπότε αρκεί να προσπαθείς και αυτό που πρέπει να πάρεις εσύ είναι πώς, μέσα από όλο αυτό, πώς θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Γιατί για μένα, όλοι οι αθλητές που λαμβάνουν μέρος σε Ολυμπιάδες, παγκόσμια πρωταθλήματα, πανευρωπαϊκούς αγώνες ή ακόμη και διασυλλογικούς αγώνες. Βάλτε το τώρα σε κατηγορίες. Όλοι αυτοί οι αθλητές έχουν ένα όνειρο, την νίκη. Και έτσι μαθαίνεις να σέβεσαι τον συνάνθρωπο, τον συναθλητή σου, γιατί έχεις το ίδιο όνειρο με αυτόν. Δεν έχεις να χωρίσεις τίποτα. Πιστεύω ότι εγώ αυτά τα μαθήματα που έχω πάρει, πιστεύω να με κάνουν καλύτερο άνθρωπο. Βέβαια αυτό θα το ξέρουμε στο τέλος της ζωής μας, αν έχουμε γίνει καλοί. Πώς αντιμετωπίζεις το γεγονός, τη συνθήκη, ότι μπορεί να προετοιμάζεσαι χρόνια για μια μεγάλη αθλητική διοργάνωση, όπως είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες, όπως είναι οι Παγκόσμιοι Αγώνες, και να σου τύχει ένας τραυματισμός λίγο πριν. Και αυτό να σου στερήσει το δικαίωμα το να πας ή να αγωνιστείς με όλες σου τις δυνάμεις. Μου έχει τύχει αυτό. Πραγματικά έτσι όπως το λέτε είναι δέσποτα. Προπονείσαι για μια συγκεκριμένη μέρα, για μια συγκεκριμένη στιγμή, για μια συγκεκριμένη ώρα. Και πρέπει όλα να είναι προγραμματισμένα. Το συναισθηματικό σου κομμάτι, το διανοητικό σου κομμάτι, γιατί δεν είναι μόνο η ψυχολογία σου ολόκληρη, δεν είναι μόνο το σώμα, γιατί το σώμα το έχεις προπονήσει. Και από εκεί και μετά να βρεις κατάλληλες συνθήκες, να μην είναι στο δικό μας αγώνισμα, να μην έχει αέρα, να μην είναι κάτι που θα μπορεί να σε ταράξει, αν και αυτό μπορούμε και το ελέγχουμε, γιατί μαθαίνουμε πώς να μην δείχνουμε στον αντίπαλό μας αν φοβόμαστε ή αν αγωνιούμε, διότι αν δείξεις αυτό που πραγματικά αισθάνεσαι, ένας πολύ καλά προετοιμασμένος αντίπαλος, θα με συγχωρέσετε για την έκφραση, θα σε πατήσει. Και τότε δεν είναι ότι έχασες επειδή τα έδωσες όλα, αλλά έχασες επειδή έδωσες το δικαίωμα στον άλλο να σε νικήσει. Μου έχει συμβεί όμως να αγωνιστώ τραυματισμένη στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του Ελσίνκη. Εγώ ποτέ δεν έλεγα ότι είμαι τραυματισμένη, γιατί τα θεωρούσα όλα αυτά δικαιολογίες. Ή θα μπεις να αγωνιστείς ή δεν θα μπεις να αγωνιστείς. Στο καθήκον. Στο καθήκον. Δεν υπάρχει. Εκεί. Δεν υπήρχε. Και θυμάμαι, όταν είχαμε πάει στο doping control, ήμουν μαζί με τη Ρουμάνα την αθλήτρια και τη συνόδευε η γιατρός της Ρουμανίας. Και τότε στον Αστράγαλο είχα χτυπήσει και το είχα δεμένο. Το είχα χτυπήσει στα Χανιά, 20 μέρες πριν. Και το έλυσα τον μπαντάζ και ξαφνικά φούσκωσε ο Αστράγαλος. Και μου λέει, με αυτό το πόδι αγωνιζόσουν. Λέω ναι. Μου λέει, μόνο ήρωες αγωνίζονται με αυτό το πόδι. Δεν το λέω για να με πείτε ηρωίδα, το λέω με την έννοια ότι τίποτα δεν με σταματούσε. Βέβαια υπάρχουν και οι τραυματισμοί οι οποίοι δεν σου το επιτρέπουν, όπως πριν τους Ολυμπιακούς στη Σεούλ, τραυματίστηκα πάρα πολύ άσχημα στον Αχίλλειο. Παρ' όλα αυτά είχε κοπεί η μισή μοίρα του, γαστροκλίμια, συγγνώμη. Παρ' όλα αυτά πήγα και αγωνίστηκα περπατώντας. Δεν προκρίθηκα, 13η ήρθα, αλλά περπατώντας αγωνίστηκα. Και ξέρετε ποιο ήταν το παράπονό μου, ας το πω. Παράπονο τώρα. Κανείς δεν το εκτίμησε αυτό, Δέσποτα. Κι όμως Ολυμπιακούς η συμμετοχή είναι το σημαντικό, δεν είναι η νίκη. Δέσποτα, η νίκη είναι. Η νίκη είναι. Πού είναι τα ειδώδη που μάθαμε από μικρή ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες? Δεν υπάρχουν, Δέσποτα. Δυστυχώς θα σας απογοητεύσω, είναι η νίκη. Πας για να νικήσεις. Κανείς δεν πάει για τη συμμετοχή. Αλλά βέβαια πάντα κάποιος θα είναι πρώτος, κάποιος θα είναι τελευταίος. Έτσι είναι. Έτσι είναι και στη ζωή. Αλλά κανείς δεν πάει για να χάσει. Όλοι πάνε για να νικήσουν. Και νικάω καλύτερα. Όμως τον τίτλο του ήρωα το έχετε λάβει στη ζωή σας. Με εκείνο το χρυσό μετάλλιο στους πανευρωπαϊκούς αγώνες εδώ στην Αθήνα. Δεν θα το έλεγα ήρωας, ξέρετε. Διότι ανοίξατε την πόρτα σε δεκάδες παιδιά, για να μην πω εκατοντάδες,
Ναι, να σκεφτούν ότι ο αθλητισμός μπορεί να ταιριάζει σε αυτούς, που μέχρι χτες ήταν κάτι το οποίο δεν το είχαν στο μυαλό τους ή δεν υπήρχε σαν επιλογή. Αυτό με κάνει και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί πραγματικά είχαν γεμίσει τα στάδια με παιδιά που έπαιρναν σκουπόξυλα, καλάμια, για να κάνουν τη βερούλη, ας πούμε, ήδη στα χωράφια, που ήταν και η Σοφία τότε. Δυστυχώς η πολιτεία δεν το εκμεταλλεύτηκε αυτό. Και πάρα πολλές φορές, όταν πήγαινα στην Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, τους έλεγα ότι εγώ μπορώ να κάνω προπόνηση και στη Λάρισα και στην Κρήτη, παντού. Δεν χρειάζεται να είμαι μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο. Και αφού βλέπουμε τα παιδιά να παίρνουν ένα σκουπόξυλο ή οτιδήποτε για να ρίξουν, ακόμη και πέτρες, αν θέλετε, πάω εκεί, να είμαι δίπλα τους. Κανείς δεν είναι σημασία, γι' αυτό σας λέω πάρα πολλές φορές. Δεν υπάρχει τίποτα προγραμματισμένο. Και όσους αθλητές βλέπετε είναι από το μεράκι τους. Δεν υπάρχει ένας προγραμματισμός να πει θα πάρω το παιδί από το μαζικό αθλητισμό, σωματιακό αθλητισμό, σχολικό αθλητισμό, πανεπιστημιακό αθλητισμό, φτιάξω μια ομάδα εφήβων, νεανίδων, να προχωρήσει. Όχι. Στην τρέλα του κάθε αθλητή και του κάθε προπονητή είναι, και βέβαια από εκεί και μετά βγαίνουν φωτογραφίες αυτοί που θέλουν να πάρουν λάμψη από τη λάμψη σου. Όμως, δεν θα δεχτώ αυτό που είπατε ήρωας. Δεν είμαι ήρωας. Εγώ έκανα αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ. Πήρα πάρα πολύ αγάπη. Έχω πάρα πολύ καλούς φίλους. Έχω κόσμο που ακόμη και τώρα λένε στα εγγόνια τους, στο target group μου, καταλάβατε. Τα παραδείγματα. Είστε πολύ νέα. Είμαι. Αυτό. Αχ, δέσποτα, αν χτυπήσει το Google βερούλι, βλέπεις πως είμαι, αλλά είμαι νέα. Άλλωστε, άνθρωπος γερνά όταν πάβει να ονειρεύεται. Αυτό ακριβώς. Έτσι δεν είναι, εσείς μου το είπατε αυτό. Και ο Μιχαλόπουλος που κάθεται εκεί και μας παρακολουθεί. Λοιπόν, και δεν θέλω αυτό τον τίτλο του ήρωα, γιατί δεν το δεχόμουν ποτέ, γιατί πάντα νευρίαζα με τους συναθλητές μου που άφηναν μία έτσι essence, να το πω, στον κόσμο, ότι ο κόσμος τους έχει υποχρέωση. Όχι. Κανείς δεν σου έχει υποχρέωση. Από τη στιγμή που αναλαμβάνεις ένα έργο, εσύ έχεις υποχρέωση. Και δεν ήθελα ποτέ να φαίνεται ότι, ας πούμε στον τραυματισμό, ότι κάνω θυσία εγώ που αγωνίζομαι, ότι θυσιάζω τα νιάτα μου, ότι δεν τρώω που δεν φαίνεται, ότι θυσιάζω τη διατροφή μου και τις εξόδους μου και αυτά. Όχι. Μ' άρεσε αυτό που έκανα, όπως και σε όλους αυτούς που παίρνουν τα μεταλλιά. Τους αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουν και από εκεί και μετά εμείς λεφτά δεν βγάλαμε, όμως την αγάπη που έχω πάρει δεν μπορώ με τίποτα να την... Δηλαδή είναι πολύ μεγαλύτερο αυτό. Στη δική σας τη γενιά δεν υπήρχαν προνόμια μετά από κάθε μετάλλιο. Όχι, δεν υπήρχαν προνόμια, κάτι και έτσι. Άντε να πάρει και αυτό να έχει κάτι. Όχι. Θυμάμαι... Όμως υπήρχε μια εποχή αργότερα από εσάς που υπήρχαν κάποια προνόμια, τα οποία μετά η πολιτεία τα πήρε πίσω. Η Ελλάδα, δέσποτα, είναι μια του ύψου, μια του βάθους. Ή δεν θα δώσει τίποτα, ή θα δώσει πάρα πολλά. Και όταν θα δει ότι είναι πάρα πολλά, μα πάρα πολλά, θα το κόψει. Τώρα είμαστε σε μια εποχή που οι αθλητές μας κάτι παίρνουν, αλλά όχι τόσο όσο στη δεκαετία του 90. Τα προνόμια αυτά βοηθούν, τους αθλητές, με την εμπειρία που έχετε. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να πω ότι δεν βοηθούν, διότι εγώ μπήκα άνευ εξετάσεων στην Γυμναστική Ακαδημία και σπούδασα καθηγήτρια φυσικής αγωγής. Βέβαια ήταν μια πολύ μεγάλη βοήθεια αυτή. Τα κόψαν όμως και τώρα. Αυτά κάτι παίρνουν κάτι μόρια τα παιδιά, κάτι αυτά. Και για μένα βέβαια πρέπει να είσαι μορφωμένος. Δεν φτάνει ο αθλητισμός μόνο για να κάνεις σταδιοδρομία ή να βγάλεις χρήματα ή να λύσεις το πρόβλημα της ζωής σου. Όχι. Στη δεκαετία του 90 κάποιοι την έλυσαν το πρόβλημα της ζωής τους και μπράβο τους. Αλλά από εκεί και μετά δεν σημαίνει τίποτα. Όμως αυτό το μετάλλιο είχε και μια άλλη ιδιαίτερη σημασία. Ήταν ένα μετάλλιο το οποίο το δωρήσατε... Το πανευρωπαϊκό, λέτε. Το πανευρωπαϊκό. Στην Παναγία της Τίνου. Με την οποία υπάρχει μια ιδιαίτερη σύνδεση με το πρόσωπο της Παναγίας. Δεν το δώρισα, το ήθελε. Υπάρχει μεγάλη διαφορά, δέσποτα. Ναι. Να τολμήσω να ρωτήσω για όλη αυτή την ιστορία. Αν δεν ρωτήσετε εσείς, ποιος θα ρωτήσει, δέσποτα. Είναι μια ιστορία, μια σύνδεση με το πρόσωπο της Παναγίας οικογενειακή. Ναι. Όχι μόνο προσωπική. Ναι. Ξεκινά πριν γεννηθώ εγώ. Εντάξει. Καλά, βέβαια, η προγιαγιά μου, φανταστείτε ότι η προγιαγιά μου ήταν κόρη παπά. Από την Αμάσια.
Από τον Πόντο. Ναι. Η πρώτη γιαγιά μου δεν μου μιλούσε ελληνικά. Μιλούσε τουρκικά. Το Ευαγγέλιο όμως το ήξερε όλο στα ελληνικά. Από τον μπαμπά της, τον οποίο ο πατέρα της βέβαια με τις εκαθαρίσεις τον είχαν κρεμάσει. Αυτή είναι μια θλιβερή ιστορία που... Είναι όμως μια ιστορία που θα πρέπει να την θυμόμαστε, γιατί ακριβώς. είναι ένα κομμάτι του ελληνισμού, το οποίο το έχουμε αφήσει εκεί και θα πρέπει να το τιμούμε, γιατί είναι οι προγονείς μας. Έτσι, ακριβώς. Επομένως ήμουν από μια οικογένεια, η προγιαγιά και η γιαγιά θρησκευόμενες πολύ, η μαμά όχι και τόσο. Δηλαδή όχι και τόσο. Πηγαίναμε στην εκκλησία, κοινωνούσαμε, κάναμε όλα αυτά, ας πούμε, το τυπικό να πω και συγχωρέστε με, το Πάσχα 15 λεπτά πριν την Ανάσταση. Πάτε, δέσποτα. Το κλασικό ελληνικό. Εξομολογούμε, δέσποτα. Παρ' όλα αυτά, ναι, τώρα για να σοβαρευτώ λίγο, πραγματικά ξεκινάω παλιά, όταν η μαμά μου ακόμη ήταν αραβωνιασμένη και ανήμερα της Παναγίας έκανε σαν τάμα στην... Τάμα στην Παναγία που λέει: Παναγία μου, σε παρακαλώ, αν του χρόνου είμαι παντρεμένη και έχω ένα παιδάκι, δεν είναι κοριτσαγόρι, ένα παιδάκι, θα σου το φέρω στη χάρη σου. Την επόμενη όταν λοιπόν... Το τάμα είχε γίνει για κάποιο λόγο ή έτσι ένιωσε την ανάγκη? Ήταν 13 χρόνια με τον μπαμπά, αραβωνιασμένη. Και ήθελε να παντρευτεί. Και ήθελε να παντρευτεί πια. Είχε και έναν αυστηρό αδελφό και πραγματικά την επόμενη χρονιά παντρεύτηκε η μαμά. Γέννησε εμένα, το παιδί του έρωτα που λέω εγώ. Λοιπόν, το τάμα όμως είναι τάμα. Μία γυναίκα όμως στη δεκαετία τότε 57-58 όταν ξεκινήσει από την Καβάλα μόνη, συναισθαλμένη γυναίκα, έξυπνη αλλά συναισθαλμένη, να έρθει η Αθήνα να πάρει το πλοίο από τον Πειραιά. Καΐκια ήταν τότε και να πάει στην Τίνο ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε, το σκεφτόταν, δεν το σκεφτόταν. Ήμουν λοιπόν στην Κούνια, μωρό. Με είχε ταΐσει μωράκι. Ενός έτους πρέπει να είμαι, 15 Αύγουστος. Με είχε ταΐσει και ξάπλωσε εκείνη λίγο δίπλα μου, αφού κοιμόμουν. Και ξαφνικά βλέπει στον όνειρό της, ποδοβολητά ακούει, και βγαίνει έξω στην εξώπορτα, είχαμε και αυλή τότε, με μένα αγκαλιά και κατεβαίνει από μια άμαξα μια κυρία. Πάρα πολύ ωραία ντυμένη. Όχι μοντέρνα, ντυμένη με άμφια. Αν λέγονται άμφια, διορθώστε. Και της λέει: Αμαλία, δεν ήρθες? Έτσι ήρθα εγώ. Τρόμαξε η μαμά μου και ξυπνάει και με βλέπει και εγώ είχα σπασμούς. Τι έχει το παιδί, τι έχει το παιδί, τι έχει το παιδί. Και εκείνη την ώρα χτυπάνε οι καμπάνες και λέει: Μαμ, το τάμα. Πέρασε. Την επόμενη χρονιά τα ίδια. Το ίδιο όνειρο. Αμαλία, δεν ήρθες? Και ήρθα εγώ. Σπασμούς η Άννα και πυρετό. Για μία μέρα. 15 Αύγουστο. Ούτε 14 ούτε 16. Χωρίς κάποιο σύμπτωμα πριν, κανένα σύμπτωμα μετά. Κανένα, δέσποτα. Αυτό, δέσποτα, γινότανε μέχρι τα 9 μου χρόνια. Πηγαίναμε διακοπές στη Θάσο και έλεγε ο θείος μου: Άντε Αμαλία, να φάει το παιδί να ξαπλώσει, 15 Αύγουστος είναι, γιατί θα την πιάσει και θα την τρέχουμε πάλι, γιατί με πηγαίνανε μετά και με ήρθε αγιασμό. Και ηρεμούσα εγώ. Έπαιζα μέχρι τις 2 η ώρα, έπαιζα με τα παιδάκια. Μια χαρά, 15 Αύγουστο. Έτρωγα, με ξαπλώνανε, λίγο πριν χτυπήσουν οι καμπάνες για να πάμε στην εκκλησία. Στον Εσπερινό, σπασμούς η Άννα. Οπότε είπε η μητέρα μου... Και ήταν κάτι που επειδή ήσασταν παιδί, δεν είχε περάσει, δεν το περιμένατε, δεν ήταν ότι το κουβεντιάζατε, οπότε... Όχι, η μαμά μου το ήξερε, ο μπαμπάς μου το ήξερε, η θεία μου το ήξερε. Δηλαδή, δεν είναι ότι σας το λέγανε, οπότε αισθανόσασταν ότι αυτό είναι ανθυποβολή ή κάτι. Κοιμόμουν εγώ και είχαν πάντα το μυαλό τους να κοιτάξουν τι γίνεται, ας πούμε, και με έπιανε αυτό. Άντε στις Μαριές ήμασταν, θυμάμαι, με πηγαίνανε πάνω στο μοναστήρι, άντε, μια χαρά μετά εγώ. Λοιπόν, οπότε την τελευταία χρονιά ήμουν 9 ετών, λέει η μητέρα μου: δεν θα γίνει, θα σηκωθώ να πάω ό,τι και να γίνει. Με πήγε. Από τότε, δέσποτα, δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Η Ανούλα η μικρή. Όταν ξεκίνησα λοιπόν αθλητισμό. Ούτε άλλο όνειρο η μητέρα. Ούτε όνειρο, ούτε σπασμοί, ούτε τίποτα.
9 χρονών ήμουν. Ξεκινώ αθλητισμό τώρα. Εγώ πάντα με την Παναγία, πάντα δεν προσεύχεται αθλητίες. Έτσι. Βέβαια ο Θεός δεν θα κάνει το δικό στο χατήρι και θα χαντακώσει τον άλλον. Δεν τα κάνει αυτά ο Θεός. Αυτός που έχει πιο πολύ πίστη όμως ορμά μπροστά. Λοιπόν, πάντα πήγαινα να κάνω το τάμα μου, προσκυνούσα αυτά και πάντα Δέσποτα ήξερα πόσο θα ρίξω. Γιατί την έβλεπα. Συγκινούμε που το λέω. Δεν την έβλεπα την Παναγία, την έβλεπα... Την αδελφή μου τη λένε Παρθένα, με το όνομα... Με το πρόσωπο της αδελφής μου. Είχα μια φίλη που την έλεγαν Δέσποινα. Έβλεπα τη Δέσποινα. Και μια φορά ο μπαμπάς λέει... Ήμουν ακόμα, δεν ήμουν πολύ έτσι... Στα 56 μέτρα ήμουνα. Βαλκανικούς αγώνες. Από να ρίξω 56 μέτρα. Και ρίχνω 56 μέτρα και λέει ο μπαμπάς μου, Θεός χωρέστε. Δεν μπορούσε να πεις λίγο παραπάνω. Του λέω μπαμπά. Δηλαδή το πιστεύαν όλοι ότι είχα αυτή την... Φανταστείτε Δέσποτα ότι όταν πήγαινα, γιατί σπούδαζα και στη Θεσσαλονίκη, όταν έκανα τις προπονήσεις, τις λαμπάδες τις πήγαινα στην Παναγία τη Δέξια, που είναι στην Καμάρα. Και η καντιλανάφτισσα νόμιζε ότι εγώ την πήγαινα γιατί είχα ένα δεσμό να με παντρευτεί το παλικάρι. Και μου έλεγε θα σε πάρει το παλικάρι, θα σε πάρει το παλικάρι. Που δεν ξέρω ότι εγώ πήγαινα και προσκυνούσα και παρακαλούσα να είμαι γερή, να είμαι δυνατή, να με βοηθήσει να ανταπεξέλθω στους αγώνες και αν θέλει να μου δώσει κανένα μέτρο, το έκανε. Και φτάνουμε στο 82. Σας λέω, ήξερα ακριβώς και πόσα μέτρα θα ρίξω σε κάθε αγώνα. Τα βλέπα στο όνειρό μου. Τώρα, ήταν η αδελφή μου η Παρθένα, ήταν η φίλη μου η Δέσποινα, έτσι ερχότανε. Όταν τα έλεγα Δέσποτα αυτά, με θεωρούσαν πολύ απλοϊκή. Αλλά φροίσκιωτη, που έλεγε ο Παπαδιαμάτης. Ναι, αλλά εντάξει, τι ξέρουν, δεν ξέρουν. Εν πάση περιπτώσει. Και φτάνουμε τώρα παραμονές πανευρωπαϊκών αγώνων, όχι παραμονές, Μάιος. Και ήταν Κωνσταντίνου και Ελένης. Το θυμάμαι και ήμουν στη Θεσσαλονίκη στο διαμερισματάκι μου, ήταν και η μαμά μου εκεί. Και βλέπω ένα πάρα πολύ ωραίο όνειρο. Έκανα προπονήσεις εγώ. Το είχα στο mental μου και ήξερα ότι θα ρίξω 70-02, γιατί μου είχε πει ο προπονητής μου πόσο θα ρίξεις φέτος. Πόσο θα ρίξω φέτος, του λέω, και μου γράφει ένα στήλο 68-0-0. Του λέω, όχι. Και του προσθέτω από κάτω το 2-0-2 και του λέω 70-02 θα ρίξω στους πανευρωπαϊκούς μέσα. Γιατί το είδα. Και βλέπω ότι δεν είχα πάει στην Τίνο από 9 χρονών και ήμουν τώρα 25. 16 χρόνια. 16 δεν είναι. Δεν πάση περιπτώσει, στα μαθηματικά δεν ήμουν καλή. Και βλέπω λοιπόν στο όνειρό μου ότι ήμουν σε ένα καράβι με σημαίες και πήγαινα στην Τίνο. Και έτσι όπως μπαίνει η μύτη του καραβιού έτσι από εκεί, από τα βράχια έτσι, βλέπω, όπως το θυμόμουν παιδί, βλέπω την εκκλησία της Παναγίας στην Τίνο κατάφωτη. Δίπλα μου η φιλινάδα μου η Δέσποινα. Και πάω τώρα, φτάνω οι πόρτες ορθάνυχτες, κόκκινα, τώρα δεν τριχιάζω, κόκκινο το χαλί. Ανεβαίνω, η Δέσποινα δίπλα μου, αλλά ποτέ δεν μιλάει. Και πάω και προσκυνώ το εικόνισμα της Παναγίας που ήταν με όλα τα τάματα επάνω, τα χρυσαφικά, τα περιδέρια, όπως είναι. Και προσκυνώ, φυλάω την εικόνα και ενώ φορούσα πολιτικά ρούχα, ξαφνικά τα ρούχα μου γίνανε αθλητικά. Αθλητική φανέλα. Και στο στήθος μου κρεμόταν ένα χρυσό μετάλλιο. Και το βγάζω, λέει, και της λέω, πάρ' το Παναγία μου, είναι από τους πανευρωπαϊκούς. Και το αφήνω εκεί. Προσκυνώ και φεύγω. Η φιλινάδα μου Δέσποινα δίπλα. Της λέω, βρε Δέσποινα, μπορεί να μην ξαναπάρω, αλλά γυρίζω να το κοιτάξω λίγο. Και γυρίζω να το κοιτάξω και Δέσποινα είχαν εξαφανιστεί όλα τα κοιμήλια από την εικόνα της Παναγίας. Είχε μείνει μόνο το μετάλλιό μου. Είχαν ζωντανέψει τα μάτια της και με κοίταξε έτσι. Και το χέρι της, το Χριστό από εδώ, έτσι. Και το χέρι της ήταν έτσι στο μετάλλιο και έκανα αυτό το πράγμα.
Και μου χαμογέλαγε. Και ξυπνάω έντρομη πάτερ και λέω «Μαμά, ξύπνα!» Μου λέει «Τι έγινε?» «Μαμά, κοίταξε να δεις, θα πάρω χρυσό μετάλλιο πανευρωπαϊκούς, αλλά το θέλει, πρέπει να το πάω». Και με αυτό το όνειρο... Γιατί η δράση της μητέρας? Με κοίταζε. Δεν είπε τίποτα. Δεν είπε τίποτα. Με κοίταζε και έτσι είχε κουνήσει το κεφάλι της. Όχι, δηλαδή, σαν να μου έλεγε «Ναι, παιδί μου», ξέρω εγώ. Με κοίταζε μέσα στα μάτια. Το πάω, λέω, «Μαμά». Περνάει ο καιρός, φτάνουμε παραμονές πανευρωπαϊκών αγώνων. Εγώ με αυτό το όνειρο τώρα. Έχω πολλές ιστορίες τέτοιες. Θα τελειώσω αυτή και αν έχω μόνο θα σας πω και ακόμη μία. Με την Παναγίτσα. Παραμονές λοιπόν πανευρωπαϊκών αγώνων στις 6 του Σεπτέμβρη νομίζω ήταν η παρέλαση. 6, 5, δεν θυμάμαι. Είχαν έρθει οι γονείς μου να δουν τους αγώνες, να με δουν. Και λέω στη μαμά μου, «Μαμά, επειδή θα κερδίσω στους πανευρωπαϊκούς και θα γίνει και δεξίωση, πάρε σε παρακαλώ τα χρυσαφικά σου». Ναι, να είσαι έτσι. Η γυναικεία φιλαρέσκεια και αυτή. Μπαίνουν όμως μέσα στο δωμάτιό μου και τα κλέβουν όλα. Ω Παναγιά μου. Τα χρυσαφικά της μαμάς μου, τα πάντα. Εγώ δέσποτα ατάραχη. Όλοι ήταν ταραγμένοι και εγώ ατάραχη. Λέω, γιατί, λέω, στεναχωριέστε. Δεν είχαν χαθεί τα χρυσαφικά από την εικόνα της Παναγίας. Και έμεινε μόνο το μετάλλιο. Βρε μαμά, εγώ θα σου φέρω το μετάλλιο που αξίζει με όλα τα χρυσά του κόσμου. Και αγωνίζομαι και το παίρνω. Και βέβαια, με το που τελειώνουν οι πανευρωπαϊκοί, το πηγαίνω στη χάρη της και είχα πάει πρόσφατα στην Τίνο και το είδα στο μουσείο. Και είναι καλά που είναι εκεί, γιατί πρέπει να κάνεις ομολογία πίστης. Και εγώ αυτό μπορούσα να κάνω. Και αυτό έκανα. Είναι προσωπική σχέση, γιατί η επικοινωνία μας με το Θεό, τους Αγίους, την Παναγία, είναι προσωπική επικοινωνία, όπως είναι η επικοινωνία που έχουμε εμείς τώρα. Μια φορά με έδιρε όμως. Τι ιστορία είναι αυτή? Ναι, δεν θα την πω. Ας πούμε τότε την ιστορία την άλλη που μπορούμε να πούμε. Την ιστορία την άλλη που παραμονές πανευρωπαϊκών που έκανα το 69-22 δεύτερη επίδοση στον κόσμο. Ήμουν σε αγώνας και βλέπω την αδελφή μου, Παρθένα, να κάθεται σκάλες ψηλά, πάνω σε σκάλες, με ένα πολύ ωραίο φόρεμα και εγώ να ανεβαίνω, πάτερ. Δέσποτα, συγγνώμη. Να ανεβαίνω τις σκάλες, να ανεβαίνω και φτάνω. Και πάει να με χαϊδέψει η αδελφή μου και ήταν κομμένο τόσο το χέρι της. Λέω, Θεέ μου, λέω, γιατί τι έπαθε το χέρι σου, Παρθένα, τι έπαθε? Να ανησυχείς, μου λέει, να ανησυχείς. Ξυπνάω έντρομη και λέω στη συναθλήτριά μου, σε παρακαλώ, δώσ' μου να μετρήσω με τη μεζούρα, πόσο είναι αυτό? Ήταν κάποιοι πόντι. Το προσθέτω στο ρεκόρ που είχα και μου βγαίνει το 69-22. Πολύ ωραία, σε ευχαριστώ Παναγίτσα, με 69-22 θα ρίξω σήμερα. Μπαίνουμε στο πούλμαν, μου λέει ο προπονητής μου. Τα είχε μάθει πια. Πόσο θα ρίξει σήμερα? 69-22 του λέω. Πρώτη βολή 64, τρίτη βολή την έριχνα στο Θεό ψηλά. Τρίτη βολή 63, τέταρτη άκυρη. Μάλλον, όχι. Τρίτη άκυρη. Τέταρτη τραβάει λίγο δικέφαλος πίσω σε 20 μέρες, 15-20 μέρες έχω πανευρωπαϊκούς. Μου λέει βγες έξω, μην αγωνιστείς. Όχι, του λέω, θα ρίξω 69-22 και τότε θα βγω. Στην πέμπτη βολή ρίχνω 69-22 και την έκτη δεν την έκανα. Αν αυτό δεν ήταν προστασία, δεν ήταν αυτό που μου έλεγε, δηλαδή τι μπορεί να ήταν? Πολλοί θα το λέγανε ότι αυτό είναι προκατάληψη. Πώς είναι προκατάληψη, αφού το έβλεπα. Γι' αυτό με λέγανε απλοϊκή και δεν ήμουν ιντελεκτουάλ. Πόσο σημαντική λοιπόν είναι η πίστη στον αθλητή αλλά και στον άνθρωπο? Θα δείτε στους αγώνες και ξέρω ότι παρακολουθείτε γιατί σας αρέσουν. Άλλος θα κάνει το σταυρό του, άλλος θα προσκυνήσει τον Αλλάχ, άλλος τον Βούδα, άλλος το δημιουργός μας. Εγώ πιστεύω ένας είναι και όλοι πιστεύουν σε αυτόν. Τώρα το πώς τον ονομάζει ο καθένας ή το πώς τον δημιουργούν. Πάντως ο αθλητής πρέπει να πιστέψει κάπου. Έχει ανάγκη να πιστέψει κάπου. Γιατί ο Θεός είναι μέσα μας. Και πιστεύω ότι όταν προσευχόμαστε στο Θεό, προσευχόμαστε και στον ίδιο μας, προσευχόμαστε στον ίδιο μας τον εαυτό. Παίρνει ο ίδιος μας ο εαυτός τη δύναμη να προχωρήσει. Γι' αυτό και είπα πιο μπροστά ότι ο Θεός δεν κάνει χατήρια,
Δηλαδή, Θεέ μου, βοήθησέ με να νικήσω τη Μαρία. Ποιο είναι. Αλλά αυτός που πιστεύει πιο πολύ, πιστεύω ότι παίρνει μεγαλύτερη δύναμη. Χρειάζεσαι πάντα κάποιον στον οποίο πρέπει να εμπιστεύεσαι. Και όταν έχεις το Θεό να τον εμπιστεύεσαι, τίποτα δεν σου πάει στραβά. Και εγώ το έχω αντιμετωπίσει όχι μόνο στον αθλητισμό. Και στις φάσεις της ζωής μου, όταν οι γονείς μου ήταν άρρωστοι. Και θα πω το τελευταίο. Ήταν ο πατέρας μου άρρωστος με νεκροτική παγκρεατίτιδα 1 χρόνο στο νοσοκομείο. Μετά από το ξύλο που είχα φάει από την Παναγία, γιατί, θα σας πω γιατί, θα το εξομολογηθώ, όχι στην κάμερα, πήγαινα με σκυμμένο το κεφάλι από το σπίτι μου στο γκαράζ να πάρω το αυτοκίνητο. Και της λέω, σε παρακαλώ. Βέβαια, προσευχόμουν συνέχεια, σε παρακαλώ, της λέω. Ένα μήνυμα ότι θα γίνει καλά ο παπάς μου, σε παρακαλώ, ότι τον έχεις στην προστασία σου. Σε παρακαλώ. Φτάνω στο αυτοκίνητο. Στη ρόδα του αυτοκινήτου βρίσκω αλυσίδα με πλάκα, ήταν πλάκα χρυσή, με την Παναγία επάνω. Στη ρόδα του αυτοκινήτου εκεί δεν πήγαινε κανείς. Κανείς δεν πήγαινε εκεί. Όταν το είπα στους φίλους μου, έλα μωρέ, κάποιος πέρασε. Μα δεν πέρασε, γιατί εκεί μόνο εγώ βάζω το αυτοκίνητο και δεν υπάρχει πρόσβαση να πάει κάποιος άλλος εκεί. Μόνο εγώ. Κι εγώ δεν είχα χάσει το σταυρό μου, το φορούσα, δόξα τω Θεώ. Έγινε καλά ο μπαμπάς μου. Και μου είχε δώσει δύναμη πολύ αυτό. Και βέβαια είπε και ο γιατρός, ήθελε ο Θεός και μετά ήθελα εγώ. Όπως έλεγε και ο Χριστός, η πίστη σου έσωσε κάθε φορά που έκανε θαύματα. Και η δική σας πίστη έδωσε χαμόγελα, ενέργεια στον ελπίδα, πατέρα, όχι μόνο στον πατέρα σας, και αλλά... στον γιατρό τον ίδιο που πίστευε. Ξέρετε πόσο παρηγορητικό ήταν για μένα στον Ερυθρό Σταυρό, έχει το εκκλησάκι της Αγίας Εκατερίνης. Και επειδή πήγαινα συνέχεια, εγώ και ήμουν συνέχεια εκεί για 1 χρόνο, ο γιατρός μόλις ερχότανε και έβαζε την ιατρική του ρόμπα, τον έβλεπα μετά και πήγαινε στο εκκλησάκι. Πήγαινε να ανάψει το κερί του. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και μένα μου δίνει δύναμη αυτό. Με αυτή την αίσθηση της πίστης που δίνει ελπίδα, δίνει χαρά, δίνει και επιτυχίες. Όταν ο Θεός το επιτρέπει, όταν είναι καλό για τις ψυχές μας, εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτής της ψυχής τα μυστικά που καταθέσαμε εδώ, σε αυτήν τη συζήτηση και σε αυτή τη συνάντηση. Ευχαριστώ από καρδιάς. Ευχαριστώ. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι που θα ξέρω μόνο εγώ. Στο αυτί ψιθύρισέ μου, μες στο στόμα μίλησέ μου, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό. Πες μου κάτι, πες μου ένα μυστικό. Πες μου κάτι κι ας μη μοιάζει με σωστό. Στις σκιές σου να μιλήσω κι όλα πίσω να τα αφήσω, να είναι πάντα το δικό μας μυστικό.